Αγαπητοί μας εν Χριστώ αδελφοί και αδελφές, ο Ευαγγελιστής Λουκάς στη σημερινή περικοπή μας καθιστά θεατές και θαυμαστές ενός φοβερού ομαδικού θαύματος. Ενώ, λέγει, ο Ιησούς έμπαινε σε κάποια κομμόπολη, τον συνάντησαν 10 λεπροί άνδρες, οι οποίοι στάθηκαν μακριά και φώναζαν δυνατά: «Ιησού επιστάτη, ελέησέ μας». Βλέποντάς τους ο Ιησούς, τους είπε να πάνε στους ιερείς για να τους εξετάσουν. Και καθώς πήγαιναν προς τους ιερείς, καθαρίστηκαν από τη λέπρα. Ένας όμως από αυτούς, όταν είδε ότι γιατρεύτηκε, γύρισε πίσω και δοξάζοντας με δυνατή φωνή τον Θεό, έπεσε με το πρόσωπο στα πόδια του Ιησού και τον ευχαριστούσε. Ήταν μάλιστα Σαμαρίτης. Τότε ο Ιησούς ρώτησε: «Δεν θεραπεύτηκαν και οι 10? Πού είναι οι άλλοι 9? Δεν έπρεπε να γυρίσουν και να δοξάσουν όλοι τους τον Θεό, αλλά μόνο αυτός ο Σαμαρίτης?» Στράφηκε τότε στον άνθρωπο και του είπε: «Σήκω και πήγαινε στο καλό. Η πίστη σου σε έσωσε». Είναι πολλά τα σημεία αυτής της αφήγησης που αξίζει να σχολιαστούν για την πνευματική μας ωφέλεια. Η εικόνα των 10 λεπρών ήταν ένα φρικτό θέαμα. Η λέπρα αποτελούσε ευδελικτή νόσο. Θεωρούνταν μάλιστα και εφάμαρτοι και μυαροί και αποτρόπαια, και οι λεπροί λογίζονταν ακάθαρτοι άνθρωποι. Και επειδή ήταν και μεταδοτική η νόσος, ήταν και καταδικασμένοι στην απομόνωση. Πολλές φορές τους υποχρέωναν να φοράνε και κουδούνια, ώστε να ακούγονται από μακριά και να απομακρύνονται οι άνθρωποι. Οι ασθενείς υπέφεραν αφόρητα σε ολόκληρο το σώμα τους. Ασφαλώς, οι δυστυχείς αυτοί άνθρωποι θα είχαν πληροφορηθεί για τον μεγάλο ιατρό, τον Ιησού, που γιάτρευε πάσα νόσον και πάσαν ασθένειαν. Γι' αυτό με δυνατές κραυγές ζητούν να τους ελεήσει. Και ο φιλάνθρωπος Θεός, που έκλεινε ουρανούς και κατέβη για να ανορθώσει και διασώσει την ψυχή και το σώμα του πλάσματός του, ανταποκρίνεται στο αίτημα χωρίς καθυστέρηση. Και της ευσπλαχνίας σου, Χριστέ, χωρίς καν να τους πλησιάσει, τους προστάζει να επισκεφθούν τους ιερείς για να βεβαιώσουν εκείνοι τη θεραπεία τους. Και εν το υπάγειν αυτούς εθεραπεύτησαν, λέγει το Ιερό Κείμενο. Και τι το παράδοξο? Αυτός δεν ήταν που με το λόγο του μόνο κατασκεύασε τον κόσμο? Με το λόγο του δεν εστερεώθησαν οι ουρανοί? Δεν είπε γεννηθεί το φως και εγένε το φως? Δεν είπε στην ταραγμένη θάλασσα σιώπα, πεφήμωσο, και γαλήνεψε η φουρτούνα? Δεν πρόσταξε το δαιμόνιο να εξέλθει και ελευθερώθηκε άμεσα ο δαιμονισμένος? Και τώρα, με μόνη τη συμμόρφωση των λεπρών στην εντολή του, απειλάθη η νόσος, διώχτηκε η ασθένεια, και ο Ιησούς ταπεινά συμμορφώνεται στο γράμμα του νόμου. Οι ιερείς έπρεπε να σφραγίσουν το θαύμα. Αλλά ενώ από την πλευρά του Ιησού φανερώνεται το μέγεθος της φιλανθρωπίας του και φυσικά και της παντοδυναμίας του, από την πλευρά των ανθρώπων έχουμε περίτρανη απόδειξη της αλωτρίωσης της ανθρώπινης ψυχής μετά την αμαρτία της παρακοής. Δεν θα ήταν απόλυτα φυσιολογικό να ακολουθήσει η ανταπόδοση ευγνωμοσύνης στον ευεργέτη? Τι πιο απλό από ένα ευχαριστώ προς τον ευεργέτη, και μάλιστα για ευεργεσία που δεν απήτησε ηλική ανταμοιβή? Ένας, λέγει, μόνον από τους θεραπευμένους, όταν είδε τον εαυτό του υγιή, επέστρεψε στον Ιησού και ρίχνοντας το πρόσωπό του στα πόδια του, δοξολογούσε τον Θεό. Κατανόησε ο αλλοεθνής Σαμαρίτης, ο άνθρωπος δηλαδή που υστερούσε ως προς τις θρησκευτικές του δοξασίες, ότι αυτή η θεραπεία δεν προερχόταν από άνθρωπο, αλλά από τον ίδιο το Θεό. Υπήρξε όντως η δυσαναλογία μεγάλη.
ο ένας μόνον από τους 10 απέδωσε ευγνωμοσύνη. Γεγονός που το σχολιάζει με πολλή διάκριση, θα λέγαμε, ο Ιησούς. Δεν θεραπεύτηκαν 10, πού είναι οι άλλοι 9? Σπέβδει μάλιστα να επενέσει την πράξη του ευγνώμονος. Πήγαινε, του λέγει, στο καλό, η πίστη σου σε έσωσε. Ήταν σαν να του έλεγε, εγώ σου χάρισα την υγεία του σώματος γιατί μου το ζήτησες, αλλά εσύ κέρδισες και τη σωτηρία της ψυχής σου γιατί πίστεψες πως η υγεία σου ήλθε από τον Θεό και για τούτο έσπευσες να τον δοξάσεις. Το σημερινό ευαγγελικό περιστατικό αποτελεί ασφαλώς ισχυρότατο παράδειγμα της πατρικής αγάπης του Θεού, ο οποίος δεν θέλει να βασανίζονται τα πλάσματά του στον κόσμο αυτό της φθοράς, αλλά ταυτόχρονα μας πληροφορεί πως στις ευεργεσίες του Θεού, τις υλικές και τις πνευματικές, ο άνθρωπος πρέπει να ανταποδίδει την ευγνωμοσύνη του. Πόσο υπέροχα περιγράφει αυτήν την ευχαριστιακή στάση απέναντι στο Θεό το πασαπνοάριο των Ένων της Κυριακής του βαρέως ήχου. Τι ανταποδώσομεν το Κυρίο περί πάντων όν ανταπέδωκεν ημίν? Τι να ανταποδώσουμε στο Θεό για όσα μας έχει δώσει? Δι' μας Θεός εν ανθρώπης, για μας έγινε άνθρωπος. Δια την καταφθαρήσαν φύσιν, ο λόγος σάρξε γένετο και εσκήνωσεν εν ημίν. Για την πεπτοκία φύση μας, ο Χριστός έγινε άνθρωπος και κατεσκήνωσε ανάμεσά μας. Προς τους αχαρίστους ο ευεργέτης, προς τους εχμαλώτους ο ελευθερωτής, προς τους εν σκότη καθημένους ο ήλιος της δικαιοσύνης. Επί των σταυρών ο απαθής, επί των άδειν το φως, επί των θάνατων η ζωή, η Ανάστασης δια τους πεσόντας. Προσόν βοήσομεν, ο Θεός ημών δόξαση. Στην περίπτωση της θεραπείας των 10 λεπρών, έχουμε ενώπιόν μας την αχαριστία των ανθρώπων που ευεργετήθηκαν και δεν ανταπέδωσαν την ευχαριστία στον ευεργέτη. Και όντως είναι αξιόμεμπτη η πράξη και ο Ιησούς λυπήθηκε γι' αυτό. Αλλά αν μία θεραπεία είναι ευεργεσία, πόσο μεγαλύτερη δωρεά είναι η υγεία, για την οποία δεν αισθανόμαστε την ανάγκη να ευχαριστήσουμε τον δωρητή. Πόσες είναι οι δωρεές του Θεού σε κάθε άνθρωπο, σε κάθε στιγμή της ζωής του? Δεν είναι δώρα η ζωή του, η πνοή του, η λογική του, οι δεξιότητες και οι ικανότητές του, τα επιτεύγματά του? Τι έχει ο άνθρωπος ο ουκέλαβε? Τι έχει που δεν του το έδωσε ο Θεός? Και όμως λησμονεί ότι όλα όσα έχει και όσα συνιστούν την ύπαρξή του είναι δώρα του Θεού και ότι δεν ανήκει στον εαυτό του. Και αυτά μεν αναφέρονται στα φυσικά δεδομένα του ανθρώπου, που ο Θεός τα χαρίζει απλόχερα εις πάντα άνθρωπον ερχόμενων εις τον κόσμο, όπως ανατέλει τον ήλιο του και στέλνει τη βροχή του επί δικαίους και αδίκους. Πόσες είναι άραγε οι πνευματικές δωρεές του Θεού σε όσους τον πιστεύουν? Πόσο μπορεί να εκτιμηθεί το έργο της Θείας Οικονομίας, της ενανθρώπισης δηλαδή του Χριστού, με την οποία επίησε καινή κτήση και καινούριο άνθρωπο? Είναι πάνω από την ανθρώπινη νόηση το μέγεθος της φιλανθρωπίας του Θεού για τη σωτηρία του ανθρώπου και το μέγεθος της καίνωσης και της σταυρικής θυσίας του Χριστού για να ξαναβρει ο άνθρωπος την πρώτη μακαριότητά του. Η αποστολή της Εκκλησίας του Χριστού στον κόσμο δεν είναι παρά η κρουνή της ευλογίας του Θεού, τα ανεξάντλητα δώρα του Αγίου Πνεύματος, η ακαταμάχητη δύναμη της πίστεως που συντηρεί τον κόσμο, αντιμάχεται το κακό, καταπολεμεί την πολυπίκυλη αμαρτία, συμφιλιώνει τους λαούς, περιορίζει τη δυστυχία, συντηρεί την ελπίδα, ευλογεί το μόχθο των ανθρώπων, συγκρατεί τη δίκαιη αγανάκτηση του Θεού και παρατείνει τη μακροθυμία του. Ποια άραγε αισθήματα ευγνωμοσύνης έπρεπε να συνέχουν τις ψυχές των νουνεχών ανθρώπων
όταν αναλογίζονται το μυστήριο της πρόνοιας του Θεού για όλα τα πλάσματά Του. Ενώ ζούμε και κινούμαστε μέσα στο πέλαγος των ευεργεσιών του Θεού, των φανερών και των αφανών, μόνον όταν μας συμβαίνουν πειρασμοί και δοκιμασίες επικαλούμαστε τη βοήθεια του Θεού και απολαμβάνουμε το έλεος Του, και τότε συνειδητοποιούμε την παρέμβαση του Θεού, αλλά όχι πάντοτε, καθώς μας βεβαιώνει το σημερινό ευαγγελικό περιστατικό. Ένας μόνο λεπρός αναγνώρισε το έλεος του Θεού. Πόσο λοιπόν αχάριστοι αποδεικνυόμαστε όταν όχι μόνο για τις μόνιμες δωρεές του Θεού δεν είμαστε σταθερά ευγνώμονες, αλλά ούτε και όταν σκανδαλωδώς μας βοηθάει ο Θεός και μας απαλλάσσει από ποικίλες δυσκολίες, αδιέξοδα, ασθένειες, κακές συμπτώσεις, εμείς δεν κινούμαστε σε ανταπόδοση ευγνωμοσύνης. Ο Άγιος Ισαάκος Σύρος, μεγάλο πνευματικό και ασκητικό ανάστημα της Εκκλησίας μας, γράφει σε έναν από τους λόγους του: «Η ευχαριστία του λαμβάνοντος ερεθίζει τον διδόντα, του δούνε δωρήματα μείζωνα των προτέρων. Εκείνος που ευχαριστεί για ό,τι του προσφέρεται, ερεθίζει τον ευεργέτη για μεγαλύτερες ευεργεσίες». Αντίθετα, η αχαριστία λυπεί τον ευεργέτη. Είναι πολύ χαρακτηριστική η μαρτυρία της Αγίας Γραφής για την αχαριστία του Ισραηλιτικού λαού. «Έτη της βρώσεως σούσης εν το στόματι αυτών, κατελάλουν του Θεού οι αχάριστοι», λέγει το δοξαστικό του Εσπερινού της Μεγάλης Πέμπτης. Ενώ είχαν ακόμα στο στόμα τους την τροφή που θαυματουργικά τους έστειλε ο Θεός, αυτοί τον κατηγορούσαν. Και όταν ο προφήτης Μωυσής παραλάμβανε με αστραπές και βροντές πάνω στο όρος Σινά τις 10 εντολές για την παιδαγωγία του λαού των Εβραίων, εκείνοι έστειναν χορό στην έρημο και λάτρευαν το χρυσό μοσχάρι. Δίκαιο υμνογράφος στις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδος βάζει στο στόμα του Θεού τους στίχους: «Λαός μου, τι επίησάσι και τι με ανταπέδοκας. Αντί του μάνα χολήν, αντί του ύδατος όξος, αντί του αγαπάν με σταυρό με προσιλώσατε. Ουκέ τη στέγω λοιπόν, δεν αντέχω άλλο. Καλέσω μου τα έθνη», εννοεί τους ιδωλολάτρες, «κακίνα με δοξάσουσι». Ας μη θεωρούμε λοιπόν την αχαριστία μικρή αμαρτία. Από την απλή παράληψη της ευχαριστίας μπορεί να φτάσουμε στην αναισθησία, στην ανέδεια, στη σκληροκαρδία, στη βλασφημία του Θεού. Αντίθετα, η ευγνωμοσύνη που αποδίδεται στους γονείς, στους διδασκάλους, στους ευεργέτες, στον ίδιο το Θεό, είναι άνθος μυρίπνο που αρωματίζει τις σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων και εκπέμπει ευωδία πνευματική μέχρι το θρόνο του Θεού και κατεφραίνει την Αγία Τριάδα. Αλλά αν η δοξολογία για τις όποιες ευεργεσίες απολαμβάνουμε εκ μέρους του Θεού αποτελεί δείγμα πνευματικής ευαισθησίας και συγκινεί τον ευεργέτη Θεό, πόση άραγε είναι η ευαρέστηση του Θεού όταν υπάρχουν ψυχές που δοκιμάζονται ποικιλότροπα, καταπονούνται με ασθένειες, αδικίες, συκοφαντίες, στερήσεις και θανάτους και όμως δεν γογγίζουν, αλλά βιώνουν και τον πόνο σαν ευλογία του Θεού. Εδώ πρόκειται για πνευματική αριστοκρατία των τελείων ανθρώπων. Εδώ δεν έχουμε απλά ανωτερότητα σε ανθρώπινο επίπεδο, αλλά θεϊκή τελειότητα, αφού οι άνθρωποι προσεγγίζουν το μεγαλείο του Χριστού, φτάνουν στο μέτρο του πληρώματος της ηλικίας του Χριστού. Με τους συλλογισμούς αυτούς φτάνουμε σε ένα άλλο πνευματικό κεφάλαιο. Ο λεπρός του Ευαγγελίου, με την ευγνωμοσύνη του στον Ιησού για τη θεραπεία του, κέρδισε και τη σωτηρία της ψυχής του. Στις ημέρες μας η Εκκλησία μας κατέταξε στη χωρία των Αγίων τον Άγιο Νικηφόρο το λεπρό, τον οποίο δεν θεράπευσε ο Ιησούς από την νόσο του. Αντίθετα,
Ο άνθρωπος αυτός ήπιε μέχρι τριγώς το πικρό ποτήρι της νόσου, αλλά αγόγγιστα, καρτερικά και δοξολογικά, και όχι μόνο σώθηκε η ψυχή του, αλλά τιμήθηκε ως Άγιος της Εκκλησίας μας. Ο Σαμαρίτης λεπρός ευχαρίστησε και σώθηκε. Ο νικηφόρος λεπρός υπέμεινε και αγίασε. Ας είναι λοιπόν αένα η ευγνωμοσύνη μας και η δοξολογία μας στο Θεό, για όσα παραχωρεί για τη σωτηρία των ψυχών μας, για τις χαρές και για τις θλίψεις, την υγεία και την ασθένεια, τη ζωή και το θάνατο, τη φτώχεια και τον πλούτο, για όλα, για τα μικρά και τα μεγάλα. Ευγνωμοσύνη λοιπόν και δοξολογία πάντων ένεκεν, όπως μας δίδαξε και ο μεγάλος διδάσκαλος, ο Χρυσούς στην γλώταν, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Αμήν.